Καλώς όρισες στην περιπολία της γειτονιάς. Now, how's your Greek son? It's not easy. Well, easy, not easy. You're gonna need it if you wanna live in this country. Στοίχημα ότι κάτι σχεδιάζουν. Μιλάς ελληνικά? Ήρεμα, Τόσο καιρό, σε αυτή τη χώρα ελληνικά δεν μιλάς, Here's my place, my rules. If you don't like my rules, What is the difference between an immigrant and E.T.? E.T. go home. Αυτό το πράγμα τώρα, γιατί το κάναμε? Γιατί είμαι σίγουρος ότι μια μέρα θα ανακαλύψουμε κάτι πολύ σημαντικό. Γιατί θα ήταν ωραία έτσι για αλλαγή να συμβεί κάτι με ένταση. Ψηλά τα χέρια. Τι είναι αυτό το λαμπάκι, ρε φίλε? Συγγνώμη, ξέχασα να σου το πω, δεν είναι τίποτα. Ξέχασες να μου πεις ότι έχεις όπλο μαζί σου. Ξέρω ότι είσαι παράνομο.